Εδώ Δημαπικιακά στο Δημοτικό Ραδιόφωνο της Λάρισσας συνεχίζουμε. Πάμε σιγά σιγά στην δεύτερη ώρα της εκπομπής μας και πάμε να συζητήσουμε για όλα αυτά που ζούμε, τα καιρικά φαινόμενα, για το τι πρόκειται να συμβεί από εδώ και πέρα με τον κύριο Βασίλη Πανάκογλου, ο οποίος, όπως δηλώνει και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είναι ερασιτέχνης μετεωρολόγος. Κύριε Πανάκογλου, τι κάνετε, καλημέρα. Καλημέρα, ναι, είμαι γεωπόνος σαν κανονική ιδιότητα και ερασιτέχνης μετεωρολόγος πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια και με αρκετές επιτυχίες, έτσι δεν είναι? Η αλήθεια είναι ότι έχετε πιστοποιηθεί και όλα αυτά. Ωραία. Να δούμε λίγο τι γίνεται. Πώς τα βλέπετε όλα αυτά που ζούμε εσείς, αλήθεια? Είναι κάτι σύνηθες? Γιατί όλοι το παρουσιάζουν ως κάτι εξωπραγματικό που δεν το έχει ξαναζήσει η χώρα κτλ. Έχουμε μπει σε μια διαδικασία, έχω παρατηρήσει τα τελευταία τουλάχιστον 15-20 χρόνια, ώστε πηγαίνουμε σε συνεχώς πιο έντονα φαινόμενα και πιο συχνά. Πλημμύρες μεγάλης εμβέλειας υπήρχαν πολλά χρόνια και πιο παλιά χρόνια στην περιοχή σε εμάς, αλλά έχουμε πάει σε κάτι πιο έντονο, πιο ακραίο, το οποίο από ό,τι φαίνεται οι υποδομές μας δεν ήταν έτοιμες όταν φτιαχτήκαν να αντιμετωπίσουν. Πραγματικά είναι πρωτόγνωρα τα φαινόμενα σε κάποιες περιοχές και σε αυτό συντελεί παράδειγμα σε αυτή την κακοκαιρία η πολύ θερμή θάλασσα που δεν θα υπήρχε πριν 20-30-100 χρόνια, οπότε δεν θα μπορούσε να πυροδοτήσει και τόσο έντονα φαινόμενα στην περιοχή. Δηλαδή θα είχαμε και τότε πλημμύρες, αλλά έχω την εντύπωση ότι με αυτές τις θερμές θάλασσες που βρέθηκε αυτή η πικρή λίμνη να έρθει κατευθείαν μετά τους καύσονες, πυροδότησε αυτά τα φαινόμενα σε πολύ μεγαλύτερη ένταση. Και γενικότερα φέτος θα πρέπει να πούμε, κύριε Πανάκογλου, ότι ήταν πάρα πολύ ζεστές θάλασσες. Δηλαδή έμπαινες στη θάλασσα να δροσιστείς και ζεστερώσουν. Ακριβώς. Αρχίσαμε να έχουμε θερμοκρασίες θάλασσας στα όρια, θα έλεγα, της καρυδικής. Δηλαδή σε θερμοκρασίες πάνω από 28-29 βαθμούς τοπικά, ειδικά μετά από τις μέρες του καύσωνα. Όπου, όπως είπαμε, είναι θερμοκρασίες περίπου 2-2,5 βαθμούς πάνω από τις κανονικές τιμές που θα έπρεπε να έχουν οι θάλασσες. Αυτό μπορεί να ακούγεται μικρό σαν νούμερο, αλλά σε μια περίπτωση τέτοιας κακοκαιρίας δείχνει το πόσο δυναμική αναπτύσσει ένα σύστημα και πόση πολύ βροχή ρίχνει, και όχι σε ένα μέρος. Κάποτε λέγαμε έβρεξε πολύ παρά στον Βόλο. Τώρα βλέπουμε ότι έβρεξε πάρα πολύ σε τεράστια έκταση της Ελλάδας. Και όχι μόνο της Ελλάδος, και σε γειτονικές χώρες έχουμε καταστροφές. Σε χώρες του Νότου, ας πούμε, ας το πούμε και έτσι, πιο πολύ. Πάλι γιατί όσες περιοχές ειδικά είναι πολύ κοντά σε θάλασσα ή θα ευνοήσει η κακοκαιρία μεταφορά υγρασίας από τη θάλασσα, θα είναι πολύ περισσότερο από ό,τι θα ήταν πριν 40-50 χρόνια. Να το πούμε έτσι απλά. Ναι, κατανοητό. Γι' αυτό και έχουμε τόση πολύ βροχή και στις γύρω χώρες, όπως είπατε, αλλά και στην περιοχή μας εδώ. Ειδικά για την περιοχή της Θεσσαλίας, αυτή η κακοκαιρία σαν σύστημα είναι κάτι το οποίο μας δίνει και το χειμώνα τα πολλά χιόνια, να το πω έτσι απλά για να το καταλάβει ο κόσμος. Ναι, αλλά μπορούμε να τα ρίχνουμε όλα στην κλιματική αλλαγή? Αυτή είναι μια απορία και δική μου, δηλαδή προσωπική, γιατί ακούω και πολλούς συναδέλφους, ας πούμε, μετεωρολόγους στα διάφορα κανάλια, να τα ρίχνουν όλα στην κλιματική αλλαγή. Φταίει η κλιματική αλλαγή και ο κακός μας ο καιρός, ή φταίει αυτό που είπατε στην αρχή, ότι δεν έχουμε φροντίσει να προστατευτούμε και να κάνουμε υποδομές, να κάνουμε αντιπλημμυρικά έργα, ώστε να είμαστε θωρακισμένοι? Δεν γνωρίζω ακριβώς με ποιες προδιαγραφές γίνονται τα έργα τα αντιπλημμυρικά. Σωστά. Απλά το τι θα φτιάξουμε από εδώ και πέρα προφανώς θα πρέπει να γίνεται με διαφορετικούς όρους. Δηλαδή ό,τι καταστράφηκε, να το πω έτσι, πρέπει να φτιαχτεί τώρα αλλιώς, με όρους πολύ μεγαλύτερης έντασης βροχής. Είναι ότι παθαίναμε πριν πολλά χρόνια με τους σεισμούς. Και στη συνέχεια άλλαξε κανονισμός, άλλαξε ο τρόπος που γίνεται. Πολύ ωραία τα λέτε. Πρέπει να γίνει αναγκαστικά και με τις υποδομές, με μια γέφυρα, με ένα δρόμο, διότι η κλιματική αλλαγή μας δείχνει ότι θα πρέπει από εδώ και πέρα, γιατί μέχρι τώρα δεν την είχαμε σε τέτοιο βαθμό για να ανησυχήσουμε,
ότι θα πρέπει από εδώ και πέρα ό,τι φτιάχνετε να φτιάχνετε με τελείως διαφορετικό τρόπο. Μάλιστα, κατανοητό. Τώρα, ακούμε από χθες ότι και η σημερινή μέρα, βέβαια εδώ βλέπουμε στη Λάρισα τώρα, κάπως ήσυχα είμαστε, ούτε βροχή έχουμε, αλλά ακούμε ότι η σημερινή θα είναι επίσης δύσκολη και ότι θα χτυπήσει η κακοκαιρία και πάλι τις ίδιες περιοχές. Έχετε την ίδια άποψη? Πιστεύετε ότι θα έχουμε ένα δεύτερο κύμα κακοκαιρίας από σήμερα? Το δεύτερο κομμάτι της κακοκαιρίας κατά μεγάλο βαθμό ήδη περνάει αυτές τις ώρες, δηλαδή Μάλιστα. από το ξημέρωμα και τώρα. Και τώρα, ναι. Απλά η κακοκαιρία πια το σύστημα βρίσκεται αρκετά νότια από την Ελλάδα και αυτές οι βροχές είναι έντονες, αλλά κυρίως σε περιοχές που βλέπουν ανατολικά, δηλαδή τα παραθαλάσσια τμήματα. Έχει ξανά πολλές μπόρες αυτή τη στιγμή η Μαγνησία, όλη η Μαγνησία και προς Αλμυρό και προς Βόλο. Συνεχίζουν κάποιες βροχές έτσι αξιόλογες και προς την περιοχή Βελεστίνου και κυρίως τα παράλια και προς Τρίκαλα, Καρδίτσα. Εμείς πάντα με αυτό τον καιρό αρχίζει η Λάρισα να έχει έναν βορειοανατολικό άνεμο που σπάζει κάπως τις βροχές και γι' αυτό και ήταν σπαστές οι βροχές ευτυχώς μέσα στο βράδυ και θα συνεχιστούν αυτές οι σπαστές βροχές για κάποιες ώρες ακόμα. Ναι. Απλά οι περιοχές που βλέπουν προς το Αιγαίο ειδικά, αυτές συνεχίζουν να έχουν πολύ νερό. Η νησιά και τα παράλια της Λάρισσας και η πόλη εδώ, όπως είπαμε, θα ξαναέχει βροχές, απλά δεν θα έχει πολύ μεγάλη ένταση τα φαινόμενα από εδώ και πέρα. Ναι, κατανοητό. Καλοκαίρι θα ξανά έχουμε, βέβαια θα μου πείτε τώρα τι καλοκαίρι σκέφτεστε, είμαστε στο φθινόπωρο, αλλά αυτό ήταν? Μου κάνει λίγο εντύπωση το απότομο του πράγματος, γι' αυτό το λέω. Ναι, αυτό, γι' αυτό είπα ότι αυτές οι θερμές θάλασσες, από τη στιγμή που είχαμε την ατυχία να στεί αυτό το σύστημα έτσι απότομα, θα είχαμε και την απότομη αλλαγή. Ναι. Φαίνεται ότι τις επόμενες 2-3 μέρες κάποιες συννεφιές, κάποιο βόρειο ρεύμα που θα έχει μείνει στο Αιγαίο, θα κρατήσει τις θερμοκρασίες κοντά στους 27, 26, 28 βαθμούς για την περιοχή μας. Αλλά μάλλον μετά σιγά σιγά θα ζεστάνει πάλι, όταν μιλάμε για να ζεστάνει κοντά στους 29-30 βαθμούς. Ναι. Δεν νομίζω, ναι, εκεί θα φτάσουμε από ό,τι φαίνεται. Δηλαδή αυτό το σύστημα φαίνεται ότι ήταν, παρόλο που είναι πολύ ισχυρό, δεν είναι κάτι το οποίο θα συνεχίζεται δηλαδή με νέες κακοκαιρίες. Ο καιρός θα φτιάξει σταδιακά. Μάλιστα. Και η θερμοκρασία θα ανέβει σιγά σιγά κοντά στους 30 βαθμούς. Για κάποιες μέρες, γιατί μετά τις 15 του μήνα έτσι κυρίως, του Σεπτέμβρη πρέπει η θερμοκρασία σιγά σιγά να βρίσκεται συνήθως κάτω από τους 27-28 βαθμούς. Οπότε θα πρέπει σιγά σιγά η λογική λέει να μην ξαναεπανέλθουμε σε τιμές των 35 και 38 βαθμών. Ναι. Αλλά κανείς δεν ξέρει από την άλλη. Ναι, δεν φαίνεται. Αυτή τη στιγμή, κάτι. Ναι, σωστά. Ναι, δεν μπορώ να πω ότι θα έχουμε από εδώ και πέρα πολύ ζέστη. Αλλά το ότι μπορεί να περάσουν τώρα πολλές μέρες, και αυτό είναι καλό βέβαια γιατί είναι όλα πλημμυρισμένα, χωρίς βροχές, αυτό φαίνεται ότι τουλάχιστον για μια εβδομάδα με 10 μέρες δεν θα έχουμε φαινόμενα. Ναι, και έτσι κάπως θα εκτονωθεί και η κατάσταση που έχει δημιουργηθεί. Κύριε Πανακογλού, θέλω να σας ρωτήσω και κάτι άλλο, αν μου επιτρέπετε. Πιστεύετε στα ημερομήνια? Όχι. Όχι καθόλου. Εντάξει, σας το λέω γιατί δημιουργήθηκε πανελλαδικά θέμα και θέμα έτσι αντιπαράθεσης μεταξύ των μετεωρολόγων, δηλαδή αν και κατά πόσον τα ημερομήνια αυτά με τα οποία λειτουργούσαν οι πρόγονοί μας, ας πούμε, και πέφτανε μέσα στις μετεωρολογικές τους προβλέψεις, μπορούν να ισχύουν και τώρα. Όχι, τα ημερομήνια ήταν μια παραδοσιακή, θα την έλεγα. Αυτό, σαν το ηλιακό ρολόι κάπως. Ναι, το οποίο μπορεί να είχε κάποια αξία για λίγες μέρες μπροστά. Δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση από κάποιες μέρες του Αυγούστου, νομίζω, που κοιτάνε αυτοί που ασχολούνται, να γνωρίζουν τον καιρό για όλο τον υπόλοιπο χρόνο. Ναι. Μπορεί να υπήρχαν κάποιες συμπεριφορές ζώων ή κάποια σημάδια τα οποία να δείχναν τον καιρό, γιατί αυτό ισχύει και τώρα. Υπάρχει ακόμα ένα σημάδι, ας πούμε, που μπορεί να δεις κάποιο σύννεφο στον Κίσαβο και να ξέρεις ότι θα αλλάξει ο καιρός τις επόμενες 2-3 μέρες. Ή όπως λέγανε οι παππούδες μας, πετάνε χαμηλά τα χελιδόνια, θα βρέξει. Ναι, αλλά για κοντινά. Για κοντινά. Θα βρέξει σήμερα, όχι θα βρέξει, ναι. Ναι, ή μπορεί να αλλάξει ο καιρός σε 1-2-3 μέρες. Όχι αυτό που το έχουν κάνει θέμα ότι θα γίνει πρόβλεψη τι και χειμώνα θα έχουμε, παράδειγμα.
Ναι. Τι καλοκαίρι θα έχουμε το επόμενο καλοκαίρι. Επομένως, κανείς δεν μπορεί να ξέρει, δεν προκύπτει επιστημονικά τι χειμώνα θα έχουμε από τώρα. Ναι. Όχι. Υπάρχουν αυτά τα παγκόσμια προγνωστικά μοντέλα που κάνουν κάποιες εκτιμήσεις, αλλά και αυτά βρίσκονται σε πολύ πειραματικό στάδιο με πολύ μικρή επιτυχία. Οπότε απλά τα έχουμε για να τα βλέπουμε έτσι να παίρνουμε μια εικόνα. Ακόμα και από την επιστήμη δηλαδή παίρνουμε μια εικόνα για μετά από 2 και 3 μήνες. Οπότε εγώ δεν βρίσκω κάποια λογική στα ημερομήνια. Βέβαια πολλοί άνθρωποι τα πιστεύουν, τα ψάχνουν, τα παρακολουθούν, εντάξει. Δεν μπορώ να πω κάτι. Τώρα, εγώ έχω δεχτεί τώρα στο κινητό μου μία παρατήρηση ότι και όταν η θάλασσα ήταν ψυχρότερη πάλι είχαμε παρόμοια φαινόμενα. Τι πιστεύετε εσείς γι' αυτό? Ναι, όταν ένα σύστημα είναι ισχυρό από τη φύση του, αυτό είπα, ότι θα δώσει φαινόμενα και πλημμυρικά. Απλά εδώ έχουμε το κάτι έξτρα, το οποίο του δίνει η έξτρα θερμότητα που δεν θα υπήρχε πριν πολλά χρόνια. Ναι, κατάλαβα. Εγώ δεν είπα ότι δεν θα υπάρχει πλημμύρα, υπήρχαν, εννοείται. Απλά παράδειγμα, σε αυτή την κακοκαιρία πέσανε απίστευτα χιλιοστά, τα οποία δεν έχουν ξαναμετρηθεί. Είναι κάτι άξιο αναφοράς. Ο άλλος πρέπει να προβληματιστεί όταν ρίχνει σε όλη τη Θεσσαλία πάνω από 200 χιλιοστά. Σε όλες τις περιοχές και εκεί που έγιναν οι πλημμύρες και πάνω από 500 και 600. Αυτή είναι η βροχή ολόκληρου του χρόνου για τη Λάρισα και παραπάνω. Και τη ρίχνει σε 3 μέρες. Είναι εντυπωσιακά νούμερα τα οποία δεν θα υπήρχαν αν δεν ήταν τόσο θερμές οι θάλασσες. Μπορεί να έριξε 150, να το πω έτσι. Κάποιες υποδομές θα άντεχαν. Τώρα έριξε 250. Ναι, μάλιστα, κατάλαβα τι λέτε. Ναι, πλημμύρες και πάντα γίνονταν και θα γίνονται. Απλά εδώ έχουμε και το έξτρα, το οποίο δίνει και τις ζημιές συνήθως, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν υπήρχε παλιά. Ναι, καταλαβαίνω. Μάλιστα. Κύριε Πανάκογλου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν δεν έχετε κάτι άλλο εσείς να μας πείτε, να προσθέσετε. Υπομονή στον κόσμο, γιατί πέρασε το δύσκολο κομμάτι. Ναι. Οπότε σιγά σιγά, βέβαια, μετά το μεσημέρι προς το απόγευμα φαίνεται σιγά σιγά, τουλάχιστον από θέμα βροχών, να αρχίσει να ηρεμεί η κατάσταση και στη Μαγνησία και την Καρδίτσα, που εκεί έχουν τα πιο έντονα φαινόμενα. Ναι. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Την καλημέρα μας. Και εγώ. Καλημέρα. Γεια σας.